την άλλη τους πήραν τηλέφωνο να κάνουν ένταση. Τι νομίζεις? Ότι πηγαίνει όλα στον Ολυμπιακό πάνω να γίνονται δεν μπορώ να καταλάβω. Αλλά και η τίμια η ομάδα που θέλει βαθμοί να κερδίζονται στο γήπεδο όταν είσαι εκτός το χώρο. Πολλά τα λεπτά. Αλλά δεν έχουμε μαλακίες. Είναι πολλά τα λεπτά. Μιλάμε για εκατομμύρια. Αλλά δεν πρέπει να πω πίσω ότι ο Κόκκαλης κάνει τόσο τάδωμα στο Βαθμινοκιάνι. Μιλάμε για εκατομμύρια. Αν ήθελε να το χαρίσει, δεν έχει εγκληθεί που θα έρθει. Ποιος χαρίσει τώρα, θα το πάρει, ποιος χαρίσει. Μιλάμε για πολύ χρήμα. Και εδώ που έφτασα φέτος ήταν τη Γλύκα, εκεί είναι τα λεφτά και λοιπά. Και όλα εδώ θα χρησιμοποιεί γιατί για μένα ο διαιτητής που έπαιζε του Παναθηναϊκού με την ΑΕΚ είχε για να διαβεί του Παναθηναϊκού. Δεν ήταν από την ΑΕΚ, μόνο μαλάκα. Κυνηγούς. Μου λέτε τώρα, ο πρώτος βγαίνει το τέλος που θα μου πεις. Από δύο θα την κάνει πέρσι, Μεταξύ τους δεν είναι. μεταξύ του, για μια θέση του Champions League αλλά θέλει πάλι θέση. Με προκριματικά και μαλακές. Εντάξει, Θες. Έχει ενδιαφέρον δηλαδή. πόσο γύρω σου έβαλε, 2. Έχει πρέπει να είναι και κυπελόκος τώρα. Τι θα γίνει με τον κυπελόκο? Α, και εκεί. Δεν θα με αρέσει. Θα στα τζόντ, με τον Άρη. Του πάει. Πάμε. Γιατί πρέπει να είναι το παιχνίδι, ρε. Γιατί είναι παιχνίδι είναι αυτό για να πάει. Να το τύχει. Δεν είναι το γήπεδο. Μπορούν να βολευτούν. Ήρθα για τους τελεύτερους εδώ. Εμείς μπορούμε να πάμε. Παιδιά και τέτοια δεν τους συζητάμε. Για τα παιδιά είναι. Είναι δύσκολο. Άξιος κλόπ διάφορα την έπαγα. Πήγα εγώ Παναθηναϊκός Πανιώνης τώρα. Μην μιλές τώρα. Και αν μπορούσα από πού να φύγω. Όχι τώρα Ολυμπιακή. Μπορεί να πηγεί τίποτα. Αλλά δεν του έγινε ναι. όχι. Γιατί να τον μουσουλμάρα μας να πάμε να τους δείχνουν δεν μας πάνε. Επειδή πήγα τότε του φανάρι, μου άρεσε το γήπεδο έτσι, άνετο, δεν μπαίνεις, κάνεις. Φοβερό. Και τα εισιτήρια σε λογικές τιμές. Τώρα να είναι γενικές στο 10 ευρώ. Πού είναι με βάση.